κομμάτι που θα δοθεί στον ιδιώτη, θα το καθορίζει από εκεί και πέρα αυτή η τιμή και θα δίδεται η δουλειά σε αυτόν που θα δώσει το χαμηλότερο ποσοστό από την τιμή αυτή. Ναι. Και στη συνέχεια η πληρωμή του δεν θα γίνεται από, την τιμή που θα δώσει αυτός, ναι, αλλά από ένα ποσοστό μεταξύ 5 έως 25% που θα συμφωνηθεί, της τιμής που θα επιτύχει ο προμηθευτής πιο κάτω από αυτή την τιμή που θα το πάρει. Μάλιστα. Επομένως, το ίδιο το σύστημα βάζετε, σε προστατεύει. Λέτε, το ίδιο το σύστημα το οποίο προστατεύει. Και η αμοιβή του προμηθευτή σου, ναι, θα είναι σε ποσοστό από την βελτίωση που ο ίδιος ο προμηθευτής θα σου φέρει. Μάλιστα. Για να δούμε. Διαφορετικά δεν θα πάρει αμοιβή. Τι κινδύνους εγκυμονεί η εμπλοκή, ας πούμε, των ιδιωτικών εταιριών κατά τη γνώμη των κομμάτων της αντιπολίτευσης, ξεκινώντας από τον κύριο Βαγιονά. Είμαστε κάθεντα αντίθετοι προς αυτό και κάναμε συγκεκριμένη πρόταση και απλή, χωρίς διαδικασίες. Πεντακάθαρη αυτή που σας είπα πολύ περιληπτικά, ό,τι αγοράζει ο Άγγλος στο Αγγλικό νοσοκομείο, ο Παριζιάνος, ο Γερμανός, ο Αμερικανός, στην ίδια τιμή στην 10% με προδιαγραφές και με ποινή αυστηρή, τέρμα η άδεια του προμηθευτού και κατάσχεση του σπιτιού σου. Απλά πράγματα, απλές κουβέντες και αποτελεσματικές. Εγώ εύχομαι να πετύχει. Δεν θα πετύχει. Γιατί το λέτε, αφού θα υπάρχει κατηγορηματικά, μια επιτροπή, διότι ξέρετε, κυρία Κουλούρη, μου θυμίζει τις έκτακτες ανάγκες ο φίλος ο Βαρδίκος ανάλογα με τα επίγοντα περιστατικά των εφημερευών των νοσοκομείων. Τα εμβόλια. Λοιπόν, ό,τι θέλετε πέστε. Άρα λοιπόν, για να πω κάτι χρήσιμο, γιατί μπλέξαμε πολλά πράγματα και μάλλον μπερδεύουμε τον κόσμο που μας ακούει, φακελάκια. Κάντε μια συζήτηση μόνο για τα φακελάκια, για να δείτε ποια είναι η αλήθεια και να δείτε τι έχουν τραβήξει μερικοί άνθρωποι για το θέμα αυτό. Αρχίζω από εκεί. Όλοι τι επιβαρύνεται ο οικονομικός προϋπολογισμός. Διότι ακούστηκαν και είναι γραμμένα μέσα στο νομοσχέδιο. Φαρμακευτικές δαπάνες. Άλλο δαπάνες υγείας, άλλο φαρμακευτικές δαπάνες. Ο ΕΟΦ λέει 65% κρατικές, 35% ιδιωτικές. Προκάλεσα σε στίγμα με τον αρμόδιο υπουργό. 10 χάνω εγώ, ένα εσείς. Δεν ισχύει. Δεν υπάρχει κανείς. Και άσε η κυρία Παπαδάκη, Παπανδρέου που θέλει. Με διαψεύσει. Όταν γράφεις μια συνταγή σήμερα και στοιχίζει, δεν μιλάω για 50 ευρώ, μιλάω και για 10 ευρώ, θα βρει κάποιο τρόπο όλοι οι άνθρωποι, και όσο πιο πλούσιοι είναι ή αν θέλετε ευκατάστατοι, τόσο περισσότερο το κυνηγάνε, να τα γράψει κάποιος γιατρός για να τα πληρώσει το ταμείο. Εάν τα χρήματα που πληρώνει το ταμείο θεωρούνται ιδιωτικά, τότε ναι. Δεύτερο παράδειγμα για τις δαπάνες υγείας. 1980. Είναι ίσα βάρκα, ίσα πανιά, δημόσιες και κρατικές δαπάνες. Δημόσιες και ιδιωτικές δαπάνες. Όταν λένε ιδιωτικές δαπάνες υγείας, ξέρετε τι εννοούν. Βασικά εννοούν τις δαπάνες που γίνονται από ιδιωτικές κλινικές. Προς Θεού, οι ιδιωτικές κλινικές είναι απατεώνες. Είναι φορολογούμενοι άνθρωποι που έχουν ανάγκη να κάνουν αποσβέσεις που πληρώνουν προσωπικό. Κάνει την ίδια κοστολόγηση στο νοσοκομείο που δεν έχει ούτε αποσβέσεις κτίριο, ούτε το προσωπικό το υπολογίζει μέσα. Είναι πενταπλάσιες έως δεκαπλάσιες οι κρατικές δαπάνες σήμερα από ό,τι είναι ιδιωτικές. Ο αγαπητός κύριος Κρεμαστίνος είπε ένα νούμερο που εγώ δεν το δέχομαι, αλλά μπορεί να το πιστέψω και λίγο. Σήμερα λέει οι ιδιωτικές δαπάνες είναι 70% και οι κρατικές δαπάνες είναι 30%. Και σας λέω, έχει μεγάλη δόση αληθείας. Έγιναν μεγαθύρια, έγιναν φοβερές κλινικές. Δεν πηγαίνει. Εγώ είχα μία ατυχία πρόσφατα να πάω σε νοσοκομείο, στο Γενικό Κρατικό. Η ώρα 3 για πραγματικά επίγον περιστατικό και είδα μόνον ξένους, αλλοδαπούς και τσιγκάνους. Αυτή είναι πραγματικότητα. Για σταθείτε κάτω όμως. Εφόσον λέτε έχει χρήματα ο Έλληνας πολίτης, δεν επιλέγει. Όχι, δεν έχει ιδιωτικά του χρήματα. Αυτό θέλω να καταλάβετε. Είναι ασφαλισμένος. Έμαθα, σε εταιρείες. Ξέρετε κανέναν μη ασφαλισμένο. Σας ομολογώ ότι έχω το νούμερο έναν νεφρολόγο στην Ελλάδα. Έχω κάνει χιλιάδες αιμοκαθάρσεις. Δεν ξέρω έναν να πλήρωσε από την ΤΑΜΗ. Έναν δείγμα. Δεν υπάρχουν τα χρήματα αυτά, πληρώνονται από τα ταμεία. Άρα λοιπόν, όταν μια χολοκυστεκτομή μπορεί να γίνει σε μια ιδιωτική κλινική ή μια απλή επέμβαση κύλης ή σκολικοειδίτιδος προγραμματισμένη, ο ιδιώτης ξέρει να χειριστεί το χρόνο και το προσωπικό. Κάτι που δεν το ξέρει το νοσοκομείο. Διότι στο νοσοκομείο θα μπει και σήμερα θα είναι χαλασμένο,
ο αξονικός τομογράφος, αύριο θα απουσιάζει ο αναισθησιολόγος, μία χολοκυστοξομή, κατά μέσον όρο μπορεί να κάνει 8, 10 και 15 ημέρες. Τι αυτό όμως έχει να αυτό. Κάνει, κύριε Βαγιονά, με την Επιτροπή Σοφών, τέλος πάντων, με το αν θα γίνουν συγχωνεύσεις και σε ποια νοσοκομεία. Γι' αυτό ακριβώς λέω, πώς θα γίνει ποια η είναι τα επίγοντα. Επιτρέπεται να εφημερεύουν κάθε μέρα 138 νοσοκομεία. Αλλά δεν είναι αντικείμενο των προμηθειών τώρα αυτό. Όχι. Μα δεν μου είπατε για προμήθειες. Εσείς λέτε για προμήθειες. Εσείς. Λέμε για οικονομία υγεία. Οι προμήθειες. Σαν γιατρός, οι προμήθειες. Τις προμήθειες τις είπα ξεκαθάρισα. Με μισή σελίδα κείμενο. Όχι με ολόκληρο νομοσχέδιο. Εγώ έξω από τα άρθρα 12 και 14 τα άλλα όλα τα ψήφισε η Νέα Δημοκρατία. Εντάξει, παιδιά, το σκέφτεστε θέση. Σας βοηθάμε. Αλλά σας λέμε εδώ σκοντάφτετε. Και σκοντάφτετε να κάνετε λάθος. Ευχόμαστε να πάτε καλά και θα σας χειροκροτήσουμε. Αλλά δεν θα πάτε. Σας λέμε πώς μπορεί να γίνει πάντως, με απλό καπαδοστριακό νόμο. Μία φράση θέλω για να το τελειώσω έτσι και μετά για να μιλήσουμε οι συνάδελφοι. Ναι. Ακριβώς για τις προμήθειες. Το παρατηρητήριο τιμών θα καθορίζει τις τιμές, το κράτος. Ναι. Η Επιτροπή Προδιαγραφών θα καθορίζει τις προδιαγραφές. Η Συντονιστική Επιτροπή Προμηθειών θα αποφασίζει τις αναθέτουσες αρχές, ναι, που θα είναι, επαναλαμβάνω, σε επίπεδο υγειονομικής περιφέρειας. Είτε μία, είτε δύο, τρεις, ναι, είτε όλες μαζί. Οι ιδιωτικές εταιρείες θα αναλαμβάνουν, αν αναλάβουν, μικρό μέρος εξειδικευμένων σύνθετων προμηθειών και μόνο. Ναι. Οι πολλές θα γίνονται με τον τρόπο, που περιέγραψα προηγούμενα και θα αντικαταστήσουν το σημερινό αλαλούμ και την σημερινή, μάλιστα, διασπάθηση. Κυρία Παπανδρέου. Μακάρι να το αντιμετωπίσουν το αλαλούμ και τη διασπάθηση. Εμείς έχουμε και εδώ τις αμφιβολίες μας, δηλαδή, γιατί διαβάζοντας το όλο σύστημα έτσι και πώς το έχουν σκεφτεί, ποιος θα αναθέτει και ποιος θα ελέγχει και από πού θα πηγαίνει και η επιτροπή. Δηλαδή φεύγεις από τη μια επιτροπή και πηγαίνεις στην άλλη. Τόσο δεδαλώδες σύστημα, έτσι. Τα παίρνει όλα το υγείας, ενώ σήμερα είναι σε 3-4 υπουργεία. Και αυτό σημαντικό. Όλα στο υγείας. Ναι, αυτό είναι πολύ σωστό, όπως πολύ σωστό είναι και η τιμολόγηση των φαρμάκων ό,τι αφορά την υγεία να είναι στο υγείας. Ναι. Αλλά αν διαβάσει κανείς πόσες επιτροπές, υποεπιτροπές, δηλαδή είναι τόσο δεδαλώδες, που όσο δεδαλώδες είναι αυτό το σύστημα, τόσο περισσότεροι οι άνθρωποι θα μπορούν να βάζουν το χέρι στο μέλι. Και δυστυχώς η υγεία είναι ένας χώρος που έχει τα περισσότερα πυράγχας, είναι γνωστό αυτό. Δεδαλώδες είναι το σημερινό, δεν είναι αυτό που πάνε να κάνετε. Αυτό που πάτε να κάνετε δεν λύνεται το θέμα στο προηγούμενο. Εμείς είχαμε κάνει και την πρότασή μας, είμαστε εξάλλου από τα κόμματα που δώσαμε γραπτές προτάσεις, 20 συγκεκριμένες γραπτές προτάσεις, mm-hmm, που προτείναμε. Πάνω στις προμήθειες, τι προτείνατε, κύριε Παπανδρέου? Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, ένα σύστημα τόσο δεδαλώδες που θα πάει στην περιφέρεια και θα πάει και στο διοικητή του νοσοκομείου και θα τα βρει η περιφέρεια και μετά θα πάνε στον περιφερειάρχη και θα ξαναγυρίσουν στο Υπουργείο Υγείας. Δηλαδή, βλέπεις ένα δεδαλώδες πράγμα το οποίο στο τέλος θα φτάσουμε πάλι οι ποινές. Φορέας, περιφέρεια, Υπουργείο. Μην τα λέτε έτσι. Έτσι τόσο απλά είναι. Ναι, έτσι. Λοιπόν, έχει θα μπορούσε ακριβώς, μπορεί να έχει τα μειονεκτήματα και λέμε εμείς ότι ο καθένας πρέπει να ξέρω αν είναι βέβαια ικανός διοικητής του νοσοκομείου, έτσι. Συγκριτικά, εδώ φτάνουμε σε ένα άλλο θέμα. Δεν μπορεί μια παιδιατρική κλινική με 40 κρεβάτια, ένα η διπλάσια. Έτσι, και δεν μπορούν τα νοσοκομεία μας, κυρία Κουλούρη. Δεν σήμερα μπορεί τον ίδιο αξονικό να τον παίρνει τώρα νοσοκομείο, λοιπόν, 10 και τον διπλωμά να τον παίρνει 25. Ακριβώς αυτό, ναι. Μα είναι εντελώς απλό το πράγμα για να τον ελέγξουμε και μπορούμε να το ελέγξουμε. Και δεν μπορούμε να μην λειτουργούν όμως ο 10 και ο 30 που λέτε. Δεν μπορούμε, αλλά ιδιωτικός απέναντι λειτουργεί. Συστήματα υγείας όταν οι διοικητές των νοσοκομείων σήμερα, νοσοκομείων που έχουν 2 και 3 χιλιάδες εργαζόμενους, μεγάλα νοσοκομεία,
ποια είναι τα προσόντα τους, κύριε Κουλούρα. Κύριε Ουρανία, με μια λέξη, θέλω μάνατζερ τα νοσοκομεία. Λοιπόν, εάν έχω το σωστό μάνατζερ, γι' αυτό και λέω, γι' αυτό και λέω, κύριε Κουλούρη, ξεκινάμε περίεργα, μπαλώνοντας, νομίζοντας ότι θα λύσω την απαγιά. Λοιπόν, εάν υπάρχει, θα σας πω το συγκεκριμένο. Δεν αποτελεί δική δασκαλία.